Σήμερα να παίξουμε γκράνι. Βασικά δεν λέγεται γκράνι, απλά είναι μια κολόγρια που μας κυνηγάει. Καταλάβατε. Και έτσι κλέβουμε τα λεφτά. Ναι. Αυτά. Το σπίτι που κάνει ο Πινέκας στο Πικάσο. Δεν ξέρω να κάνετε like και subscribe. Κάτι πιο ακριβό δεν έχει μέσα. 350. 2.000 ευρώ. 500 ευρώ. Μπλα που είστε. Με σκοτώνει! Κολόγρια. Α! Πώς έπεσα! Κάποιος νίκησε. Πώς έπεσα! Έπεσα. Μα κάναμε εγώ Ήμουνα πάνω και με έβγαλε κάτω. Πέρασα από κάτω. Και εγώ λέω τι έγινε ρε χάκια ρε. Χάκι. Εγώ. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Θέλω να είμαι εγώ. Εγώ ήμουν εκεί. Συγγνώμη. Πάω να κλείψω. Μου λέει μαζί μου τώρα. Κλείβει. Μαζί μου θα έρθεις. Έλα εδώ ρε. Μαζί. Πού είσαι. Πού είσαι Νούλα. Κλέβω κάτι με 400 ευρώ. Κολόγρια. Άλλο λίγο και παραλίγο να πεθάνω. Πάλι καλά. 700 ευρώ. 250, καλό είναι. Η Σάρα κάνει 350. Πού είναι η Μοναζλίζα. Δεν είναι τίποτα πιο ακριβό ρε παιδιά. 250, 350. Και το χρυσό 500 να το παίρνω. Κολόγρια. Γρήγορα γιατί πάω τόσο αργά. Κλέβω. Πέθανες εσύ. Εσύ μπορείς να μας κοιτάς. Όχι, σαν για Κολόγρια. Πώς πάμε κάτω. είναι πάρα πολύ εύκολο. Ενώ στο υπόγειο σου κάνω Στο υπόγειο. Εγώ είμαι στο υπόγειο. Πού είναι το υπόγειο. Κάτω. 700 ευρώ. Φέρτε εδώ. Μουλά, κοίτα λίγο πίσω σου. Hello. Τι έχει εδώ ρε. Δεν μπορώ να σκύψω. Έχει πολλά πράγματα ρε. Και Σάρα 400 ευρώ αυτό είναι πολύ άλλο. Κολόγρια, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Παιδιά. Α, έκλασα. Πίνακα του Πικάσο που είναι. 500, 200, Τι είπες. 150. Τι να το κάνω αυτό. Θέλω κάτι πιο ακριβό. Ου, φαγητά. 100. Α, βρήκα το υπόγειο. 750. Νάτι. Μου λέει. 1000 ευρώ βρήκα κάτι με 1000 ευρώ. Έλα, φτάνω. Αν με βρει τώρα την έκατσα λιγάκι. Την έκατσες. Κάτι με 1000 ευρώ. Μπορώ να ξεζωντανέψω. 245. Τι. Όχι, εντάξει, δεν το κάνω. 3, 2, 1. Τι έκανες. Πού πήγε αυτό που Να ήταν. φανταστώ έδωσες Robux, Δεν έδωσα τίποτα, απλά περίμενα. Πήγε αυτό με τα 1000 μου ευρώ. Το έκανα. Καλά, πάω πάλι στο υπόγειο. Κολόγρια. Το υπόγειο τελικά. Φίλοι μου. Μόνα Λίζα, έλα εδώ. 1500. Α, βγήκες εσύ! Νικητής. Ναι. Ναι! Πήρε τα περισσότερα money. Βρήκα τη Εγώ Μόνα έχω Λίζα. 5.800. Βρήκα τη Μόνα Λίζα. Εγώ να είμαι κολόγρια, Εγώ θέλω. Μη μιλάς! Εγώ. Εσύ είσαι. Όχι, παραλίγο να σου. What? Γαμώτο. Εγώ είμαι. Όχι. Πουλάει να σου πω κάτι. Μιας που είμαστε και φίλοι. Άκουσα. Μην πήρω. Μη! Συμφιλία, σταμάτα! Έλα, σταμάτα τώρα. Σταμάτα το. Δεν. Λοιπόν, έλα εδώ.
Εμένα, να άκουσέ με. Όχι. Επειδή με ξέρεις και σε ξέρω, δεν μου πει πολλά, εντάξει. Εντάξει, άντε. Για να παίρνω πράγματα. Θέλω λεφτάκια, μάνι. Το υπόγειο που είναι τελικά, ρε παιδιά. Πήρα λεφτά, μάνι. Άντε, σένα δεν θα σε φάω. Νιάνια. Όχι. Τι. Λέω. Κόλλησα. Τι έπαθα. Τι μου κάνανε. Σε παγίδεψαν. Σου βάλουν παγίδα. Θα με κερδίσει. Πολλά είπαμε ένα τζάμπιζούλες. Πού είναι όλοι. Πού είναι κουζίνα, ρε φίλε. Να ξέρεις που είναι κουζίνα. Κουζίνα. Άντε τσάου. Ανάτη κουζίνα. Τι μπρ. Η Μόνα Λίζα, η Μόνα Λίζα. Μόνα Λίζα. Άντε. Hello. Τι μου έκανε τώρα αυτή. Σε παγίδεψε. Μην τα πάρεις, Άσε με να την πάρω. Είπαμε μένα θα με Κάνε τα, κάνεις βλέπει. Έλα ρε μουλά, τόση ώρα είπαμε. Δεν είπαμε ότι θα με σκοτώσεις. Ωραία, στον επόμενο γύρο που θα είμαι τέτοια θα βγεις θα πάθει. Έλα, θέλω να πάω τη Μόνα Λίζα. Λοιπόν, τώρα θα με σκοτώνεις, εντάξει. Πεθαίνω το. Δεν με σκοτώνεις. Με κερδίσατε, αυτό ήταν τώρα. Να. Για λίγο. Πόσα λεφτά έχεις? Επειδή δεν μ' άρεσες να πάω τη Μόνα Λίζα. Πάρτε τώρα τη Μόνα Λίζα. Αν είσαι εσύ, μπορεί να είσαι εσύ ο τύπος. Εύχομαι να είμαι εγώ. Εύχομαι να είμαι πάλι εγώ. Εγώ θέλω να είμαι. Μπορεί και να είσαι εσύ. Εσύ είσαι. Όχι, κάποιος άλλος είναι. Να πάνε τώρα και πάρτε την εσύ. Ωραία, βέλα. Θέλεις να είμαι. Εγώ τη Μόνα Λίζα. Πού είναι το... Στην κουζίνα έλα και κατέβα κάτω. Στην κουζίνα. Πού είναι κουζίνα, ρε. Όχι, δεν είναι η κουζίνα. Μόνα Λίζα είναι βαριά. 1.000 ευρώ έχει κάτω, κάτω με 1.000 ευρώ. Να η κουζίνα. Ωραία. Πες μου τι σε... 1.000 ευρώ. Έλα! Τι κατάφερες. Ναι. Ωραία, 270 ευρώ. Όχι! Ολόγρια. Δεν με άφησα να πάρω αυτά με τα 1.000 ευρώ. Ασύχτη! Θέλουμε εδώ με τα 1.000 ευρώ. Α, είχα παγίδα τόση ώρα. Ρε, έχουμε παγίδα. Και εμείς. Ναι, όλοι. Δεν το πιστεύω. Πάω στην κουζίνα. Είμαι χοντρός κάθε μέρα τραμπούργι. Ας το κάτω, θέλουμε το 1.000 ευρώ. Όντως τώρα. Κίνδυνο. Καλάκια! Τρία λεπτά τελειώνει. Με 5.000 ευρώ μπορείς να... 750. Πάρ' το. 800. Εδώ. Παιδιά, Για όσους το ακούσαν. Τι πάθει. Πήρα κάτι με 800. το σκουδάκι μου ρε. Το κομμάτι.
Δεν έχει κάτι πιο ακριβό εδώ πέρα, έλεος. Που το πήρανε ρε. 350. 800 έστω τώρα. 750. Είναι πάνω ο ρούφος, πάνω. Έλα, πρόλαβα. Όχι κολόγρια, όχι. Έλα. Έλα, μπήκα στη βάση. Το άφησες εκεί έξω. Θα βγω εγώ για σένα να με σκοτώσει. Θα είναι έτσι. Πάρ' το εσύ. Α, να το πάρω. Ας το στη βάση. Ένα λεπτό έχουμε, πρέπει να το πάρω. Σε σκότωσα. Δεν πρόλαβε. Ευτυχώς να είμαι εγώ. Εύχομαι να είσαι εσύ. Please. Για λίγο δεν έχει εσύ. Ένας άκυρος είναι. Για ένα. Πάμε κλέψει. Κλέτσι. Ο κολός σου να... Κλέτσι. Ο κολός μου να παίξει. Έτσι. Δεν είχα πάρει τίποτα. Δεν το πιστεύεις τι της έκανα. Κοίτα, ήμουν εδώ πάνω στα σκαλιά. Ερχόταν κρυφτικά και πήγα από πίσω της και αυτή δεν έβλεπε. Έκανα νόικ και δεν με είδε. Κουλόγαζε και τώρα πήγε στο πόγιο. Πόσα λεφτά έχεις? Λάγκανιο. 3.700. Μπορεί και μόνο λίγα. Θα τις βάλω παντού παγίδα εγώ. Μπράβο ρε μουλά. Α, δεν μπορώ, μόνο μία μπορώ. Ναι. Τι κάνει. Μετά θα μπορέσεις. 300. Α, είσαι και εσύ εδώ. 1.000 ευρώ, κάτι μικρό. Λοιπόν, Πάμε μαζί, πάμε. Ευχήσου. Ακολούθαμε, ξέρω. Ακολούθαμε. Έρχεται. Τα. Την άφησα εκεί. Μουλά μπορείς να μου την πάρεις. Όχι, γιατί έχω κάτι. Με 1.000 ευρώ. Ο χαμάν έρχεται. Θα την πάρω εγώ γρήγορα. Έλα. Γκίκα. Το πήρα. Έλα, γιατί έρχεται. Το πήρα. 1.000 ευρώ. Αντί, γεια. Ναι, και εγώ 5.200 ευρώ έχω εγώ. Κολόγρια. Εγώ 8.800. Άμα και να είμαι στο υπόγειο. Ναι. Εγώ είμαι ήδη στο υπόγειο, να ξέρεις. Είναι κουζίνα, ρε. Να το κάνω. Φέρουμε αυτό με 1.000 ευρώ. 350, 500. Δεν έχει τίποτα άλλο καλό, ρε. Πάρε αυτό με τα 750. Έλεος, τέλος Το πάντων. διαμάντι είναι. Εντάξει. Έβαλα μια... Πες μου πάει από εκεί, πήγαινε από εκεί. Έλα! Παιδιά, με πιάσω. Στο παιχνίδι είναι να έχουμε την άκα της στιγμής που γέννησε. Ανέβηκα στη βιβλιοθήκη, σκότωσε και δεν κρατάω για τίποτα. Ηλίθια γριά. 6, 5, 4, άλλη μια 3, 2, 1, ώρα. 0, 6, κόλλες είναι να φτιάξει. Έξι, ο κόλλος να φέξει. 6. Ο κόλλος να... Ω, βρήκα καλή κλέφτρα, 1.000 ευρώ. Εγώ νίκησα, εγώ το έκανα. Ποιο πράγμα. Πήρα κάτι με 700 ευρώ και το έβαλα και νίκησα. Μπράβο. Πόσα λεφτά Εγώ θέλω να είμαι τώρα 500, 5.900. Σε παρακαλώ, εγώ, σε παρακαλώ.
Κάτσουμε όλη μέρα, παιδιά, μέχρι να με βάλει. Θάνος. Μένα! Λάτε εδώ κολόπεδα. Εσένα δεν σκοτώνω. Αφού σε σκότωσε. Και το κολόπεδο που θα βρω. Έντε ρε! Κόλλησα! Μου βάλε παγιά το κολόπεδο. Έλα εδώ ρε! Νόμιζε ότι πας. Έλα εδώ. Άσε με μαζί. Κολόγι! Που κρατάω τη ζωή μου. Αν τα κολόπεδα. Εντάξει. Πάρτε μου να λίζα. Πώς είναι η Μοναλίζα, Με βάλει. Να, πιάσ' τον λίγο αυτό να μπορείς. Τι να του κάνω, πού είναι. Κάτσε γιατί κατά τη Μοναλίζα. Κολόπεδο. Ή κολόπεδο πήγε από κάτω. Εγώ δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Όχι. Τέλειος. Έλα εδώ ρε κολ. Ή προλάβετε. Θα σκοτώνω όλους και σένα μουλά. Δεν πριν με σκότωσες. Οκ. Δεν μπορώ να πέσω από εδώ. Έπεσα. Μαλίτσιο. Άσε με μαζί σου να ξεχνάω. Αστέρια που κρατάω τη ζωή. Δεν έχει τίποτα άλλο στο κρύο. Να δω ρε κολόπεδο. Θα μπεις κάτω με το έφαγες. Έφαγες το κάτω. Έφαγες το κολόπεδο. Σκέφτερα ποτέ. Έφαγες τώρα. 500 άμεσα. Σκέφτη ρε. Έλα εδώ ρε κολόπεδο. Σε έφαγες τα μπισκότα. Πάτα. Σκέφτη. Αντα που χάσεις είσαι κολόπεδο. Γιαγιά καμί. Να μου χάσεις κολόπεδο. Γιαγιά καμί. Σκέφτερα ποτέ. Κολόπεδο. Αυτό πόσο, μόνο 150. Έλα που είσαι. Πουθενά. Να μου χάσεις εσύ κολόπεδο. Πού είσαι ρε. Έλα εδώ ρε. Σε έφαγες τα μπισκότα. Δεν το έβαλα εγώ. Να μου χάσεις εσύ σκέφτη. Να μου χάσεις το κολόπεδο. Να μου χάσεις το σκέφτη ρε παιδί. Σκέφτη ρε παιδί μου να μου χάσεις και εσείς. Μένα πάλι εμένα. Έλα, εγώ ήθελα. Ο Άκυρος Μπάρμπας το έκανε αυτό. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Άντε τσάου, Άντε, like και τσάου. subscribe. Και έκλεισα τη Μοναλίζα. Και κουδανάκι. Άντε bye. Ciao. Μου λάπε ciao. Τσάου ρε. Ciao.